Με συγχωρείτε, τι ώρα είναι? Es ist halb 4. Τι πάει να πει αυτό? 3:30 ή 4:30? Πάμε να δούμε. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ ονομάζομαι Μάντο και είμαι καθηγήτρια γερμανικών. Καλώς ήρθατε στην 4η ημέρα του challenge που θα μάθουμε γερμανικά σε μόνο 40 ημέρες. Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε πώς να λέμε την ώρα στα γερμανικά με δύο διαφορετικούς τρόπους, με τον επίσημο και τον ανεπίσημο τρόπο. Πάμε πρώτα να δούμε σημαντικό λεξιλόγιο που μπορεί να μας χρησιμεύσει αργότερα. Die Uhr. Die Uhrzeit. Die Zeit. Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Es ist vor, nach, halb, viertel, die Stunde, die Minute. Ο επίσημος τρόπος χρησιμοποιείται για την αποφυγή παρεξηγήσεων. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο ραδιόφωνο, στη τηλεόραση ή ακόμα και σε πολύ σημαντικά email, όπου χρειάζεται να μην γίνει καμία σύγχυση. Στον σημερινό ψηφιακό κόσμο, με πολλά ψηφιακά ρολόγια γύρω μας, μπορεί επίσης να δείτε αυτή τη χρήση και σε καθημερινές συζητήσεις, κυρίως από τη νεολαία στη Γερμανία. Ο επίσημος τρόπος δεν σχετίζεται με τον κύκλο και το μοναδικό πράγμα που χρειάζεσαι είναι να διαβάσεις την ώρα και να βάλεις την λέξη Uhr μεταξύ της ώρας και των λεπτών. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα. Wie spät ist es? Το μοναδικό πράγμα που κάνουμε εδώ είναι να χρησιμοποιήσουμε τη φράση es ist, διαβάζουμε τους αριθμούς και βάζουμε τη λέξη Uhr μεταξύ της ώρας και των λεπτών. Οπότε, es ist 7:30. Επόμενο. 4:50. Es ist 4:50. 12:45. Es ist 12:45. Είναι μία η ώρα. Εδώ μπορούμε να πούμε είτε es ist 1 ή es ist 1 Uhr. Προσέξτε εδώ, επειδή όταν υπάρχει κάτι άλλο μετά τη λέξη 1, πρέπει να αφαιρέσουμε το γράμμα S. 19:25. Τι ώρα είναι αυτή? 7:25. Es ist 19:25. 22:05. Τι ώρα είναι αυτή? 10:05. Es ist 22:05. 15:15. Es ist 15:15. Και 0. Es ist 0 Uhr ή es ist Mitternacht. Ως επανάληψη, ο επίσημος τρόπος χρησιμοποιείται για να αποφευχθεί η σύγχυση και κάθε παρεξηγήσεις. Και ίσως να είναι ένας από τους πιο εύκολους τρόπους να λες την ώρα στα γερμανικά. Το μοναδικό πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να διαβάζεις τους αριθμούς και να βάζεις τη λέξη Uhr ανάμεσα στην ώρα και στα λεπτά. Αυτή τη στιγμή θέλω να πατήσεις παύση και να προσπαθήσεις να γράψεις τις παρακάτω ώρες χρησιμοποιώντας τον επίσημο τρόπο. Ο ανεπίσημος τρόπος σχετίζει την ώρα με τον κύκλο και είναι σαν να διαβάζεις την ώρα από ένα αναλογικό ρολόι. Γι' αυτό και χρησιμοποιούνται λέξεις όπως vor, nach, halb ή viertel. Αυτός ο τρόπος χρησιμοποιείται συνήθως στην καθημερινότητα. Πάμε να δούμε το πρώτο μας ρολόι.
Το μικρό χέρι δείχνει 3 και το μεγάλο δείχνει 12. Αυτό πάει να πει ότι είναι 3 ακριβώς. Wie spät ist es? Es ist 3. Στο επόμενό μας ρολόι, ο μικρός δείκτης δείχνει 3, αλλά ο μεγάλος δείχνει 1. Αυτό πάει να πει ότι είναι 5 λεπτά μετά τις 3. Στον ανεπίσημο τρόπο ξεκινάμε με τα λεπτά και μετά με την ώρα. Es ist 5 Minuten nach 3. Η λέξη Minuten δεν είναι υποχρεωτική και μπορούμε να την αφαιρέσουμε. Έτσι μπορούμε να πούμε es ist 5 nach 3. Τώρα ο μεγάλος δείκτης μας δείχνει 10 λεπτά μετά τις 3. Es ist 10 nach 3. Στο επόμενο ρολόι, ο μεγάλος δείκτης δείχνει 15 λεπτά. Γι' αυτό μπορούμε να πούμε es ist 15 nach 3. 15 λεπτά σε ένα ρολόι 60 λεπτών ισοδυναμεί με 1 τέταρτο. Γι' αυτό και σε αυτό το σημείο μπορούμε επίσης να πούμε es ist Viertel nach 3. Είναι 1 τέταρτο μετά τις 3. Εδώ έχουμε 20 λεπτά μετά τις 3. Es ist 20 nach 3. Εδώ έχουμε 25 λεπτά. Es ist 25 nach 3. Και εδώ έχουμε 30 λεπτά. Αλλά μπορούμε να πούμε es ist 30 nach 3. Δυστυχώς δεν μπορούμε να το πούμε αυτό. Ο σωστός τρόπος είναι es ist halb 4. Στα γερμανικά μας αρέσει να βλέπουμε το ρολόι μισογεμάτο και όχι μισοάδιο. Αυτό πάει να πει ότι όταν είμαστε στη μέση, σχετίζουμε αυτή τη μέση με την επόμενη ώρα και όχι με την προηγούμενη. Έτσι λοιπόν, es ist halb 4 και όχι es ist halb 3. Στο επόμενο ρολόι έχουμε 25 λεπτά πριν τις 4. Σε αυτό το σημείο δεν χρησιμοποιούμε nach πια, αλλά vor. Vor σημαίνει πριν. Es ist 25 vor 4. Στην επόμενη έχουμε 20 λεπτά πριν τις 4. Es ist 20 vor 4. Εδώ έχουμε 15 λεπτά πριν τις 4. Είπαμε 15 λεπτά ισοδυναμεί επίσης με 1 τέταρτο. Γι' αυτό και έχουμε 2 τρόπους εδώ. Es ist 15 vor 4 ή es ist Viertel vor 4. Μετά έχουμε es ist 10 vor 4, es ist 5 vor 4 και εδώ es ist 4. Μέχρι εδώ όλα καλά. Τώρα θα σου δείξω ένα ακόμα μυστικό για να μπορέσεις να αναβαθμίσεις τα γερμανικά σου λίγο περισσότερο. Όταν ο μεγάλος μας δείκτης ακουμπάει το νούμερο 4, 5, 7 και 8, υπάρχει ένας ακόμα τρόπος που μπορείς να πεις την ώρα. Αυτός ο τρόπος συσχετίζει την ώρα με το μισάωρο. Τι πάει να πει αυτό? Σε αυτό το ρολόι έχουμε 3 και 20, δηλαδή 20 λεπτά μετά τις 3. Πόσα λεπτά θέλουμε όμως ακόμα μέχρι τις 3,5? 10 λεπτά ακόμα πριν τις 3,5. Πώς είναι 3,5 όμως στα γερμανικά? Halb 4. Και τώρα πώς λέμε 10 λεπτά πριν? 10 vor. Σωστά. Πάμε τώρα να το δούμε μαζί. Es ist 10 vor halb 4. Σε αυτό το ρολόι έχουμε ακόμα 5 λεπτά πριν τις 3,5. Es ist 5 vor halb 4. Τώρα σε αυτό το ρολόι είναι 5 λεπτά μετά τις 3,5. Es ist 5 nach halb 4. Και τέλος, es ist 10 nach halb 4. Πάμε να κάνουμε μια επανάληψη όλων αυτών που είπαμε μέχρι τώρα. Ο ανεπίσημος τρόπος χρησιμοποιείται σε ανεπίσημες καθημερινές περιστάσεις.
Αυτός ο τρόπος σχετίζει την ώρα με έναν κύκλο. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε λέξεις όπως τέταρτο ή μισό ή πριν και μετά. Προσπάθησα να κάνω έναν κύκλο για να σας δείξω τι μάθαμε μέχρι τώρα, γι' αυτό συγχωρήστε αυτό το ρολόι. Μάθαμε ότι όταν ο μεγάλος δείκτης είναι από αυτή τη μεριά, χρησιμοποιούμε τη λέξη nach, που σημαίνει μετά. Όταν ο δείκτης είναι από αυτή τη μεριά, χρησιμοποιούμε τη λέξη vor, που σημαίνει πριν. Τα 15 πρώτα λεπτά της ώρας ισοδυναμούν σε ένα τέταρτο, Viertel. Και τα τελευταία 15 λεπτά της ώρας επίσης ισοδυναμούν με ένα τέταρτο. Γι' αυτό στα δύο αυτά σημεία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τη λέξη Viertel. Viertel nach, Viertel vor. Όταν βρισκόμαστε στην μέση της ώρας, πρέπει να θυμηθούμε αυτό το σύμβολο εδώ. Συν 1. Αυτό πάει να πει ότι σχετίζουμε την μέση με την επόμενη ώρα και όχι με την προηγούμενη. Και τέλος, το κάτω μέρος του ρολογιού μπορεί επίσης να συσχετιστεί με το μισάωρο. Σε αυτό το σημείο θέλω ξανά να πατήσεις παύση και να προσπαθήσεις να γράψεις αυτές τις ώρες με τον ανεπίσημο τρόπο που μόλις μάθαμε. Θυμήσου να γράψεις τις απαντήσεις σου και στα σχόλια. Έτσι λοιπόν ολοκληρώσαμε τη τέταρτη μέρα του challenge μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου. Κάντε ένα subscribe για να μην χάσετε το επόμενο μάθημα μαζί μου. Και θα σας δω τότε. Auf Wiedersehen!